Στη συνέχεια του προηγούμενου βίντεο σας δείξαμε πώς αποσυναρμολογούμε την κεντρική πλακέτα. Είμαστε στο τελευταίο στάδιο. Έχουμε βγάλει τις τρεις βίδες που είχαμε πει εδώ μέσα. Και αυτό που μένει είναι να βγάλουμε σιγά σιγά την κεντρική μονάδα. Εκτύπωση από εδώ. Με το χέρι μας θα βγάλουμε τα δύο καλωδιάκια, τραβώντας τα προς τα έξω. Ένα-ένα. Θέλει λίγο δύναμη, αλλά και προσοχή. Βλέπετε. Με τον ίδιο τρόπο θα τα επανεισάγουμε αμέσως μετά. Σε αυτές τις δύο θέσεις. Αφού λοιπόν την έχουμε βγάλει, μπορούμε να συνεχίσουμε την αποσυναρμολόγηση για να μπορέσουμε τελικά να ξεβουλώσουμε τις κεφαλές εκτύπωσης. Ξεβιδώνουμε αυτές τις τρεις βίδες. Ξεβιδώνουμε λοιπόν τις τρεις αυτές βίδες. Και με αυτόν τον τρόπο αποσυναρμολογούμε από την κύρια πλακέτα το υπόλοιπο. Πρώτα απ' όλα ελέγχουμε εδώ αν είναι βουλωμένες οι τρύπες, χρησιμοποιώντας μία 20 σύριγγα με ένα λαστιχάκι εύκαμπτο. Αυτό είναι αυτό που βάζω και στους ορούς στους ασθενείς. Βάζοντας σε κάθε μία υποδοχή του χρώματος και πιέζοντας τη σύριγγα θα δούμε αν εκτινάσεται από εδώ το υγρό, αν βγαίνει αντίστοιχα το υγρό. Ομοίως και στις άλλες, μία-μία πιέζουμε για να δούμε πού βγαίνει το υγρό, αν βγαίνει και αν όχι. Αν σε κάποια αυτές δεν βγαίνει το υγρό, με ένα μικρό σειρματάκι μπορείτε να βάλετε εδώ. Λοιπόν, έχοντας ένα συνδετήρα, τον ανοίγουμε έτσι και βάζοντας μέσα εδώ στην τρύπα κοιτάμε αν έχει βουλώσει κάποια. Αφού τελειώσουμε με αυτό και διαπιστώσουμε ότι έχουν ξεβουλώσει όλες, τότε παίρνουμε εδώ την κεντρική μονάδα, ομοίως βάζουμε μέσα το συνδετήρα και ξεβουλώνουμε την κεντρική μονάδα. Κατόπιν τα επανατοποθετούμε. Τα σφίγγουμε και καλά. Και ξαναδοκιμάζουμε με ζεστό νεράκι και αν βρούμε και λίγο αμμονία. Πιέζουμε και θα πρέπει από όλα αυτά εδώ να βγαίνει χωρίς πάρα πολύ πίεση το υγρό μας. Και ούτω καθεξής, σε όλα. Αφού τελειώσουμε λοιπόν και είμαστε σίγουροι ότι το έχουμε καθαρίσει, πρέπει να το επανατοποθετήσουμε.
και να το ξαναβάλουμε εδώ. Για να το βάλουμε λοιπόν θα πρέπει οι υποδοχές εδώ να είναι από την αριστερή μεριά, γιατί έχουμε εδώ αυτά. Ξεκινάμε λοιπόν να βάλουμε την πρώτη. Εδώ είμαστε. Θα βάλουμε πρώτα το κάτω. Έχοντας λοιπόν την πλακέτα, θα βάλουμε σε αυτές τις δύο θέσεις εδώ, εδώ και εδώ, τα δύο καλώδια, τα οποία μπαίνουν, βλέπετε, εδώ είναι τα πινάκια, τα μεταλλάκια, πρέπει να μπει έτσι αυτό το καλώδιο, με τα μέταλλα από πάνω. Το βάζουμε στη θέση του και το σπρώχουμε ελαφρά να κουμπώσει. Θα το καταλάβετε ασκώντας κάποια πίεση, θα δείτε ότι θα μπει μέσα. Θέλει λίγο προσοχή και υπομονή. Το σπρώχνετε σιγά σιγά λοιπόν και μπήκε. Και μετά θα πρέπει να βάλουμε και το άλλο. Το γυρίζουμε ανάποδα. Εδώ, βλέπετε. Και σε αυτό εδώ επίσης θα πρέπει να το βάλουμε με προσοχή. Εδώ στη θέση του. Και να το σπρώξουμε να πάει μέσα. Το βάλω εγώ τώρα από εδώ, δεν το βλέπετε. Και μπήκε. Και κατόπιν τοποθετούμε ξανά στη θέση του τη κεντρική μονάδα. Βιδώνουμε τις τρεις βίδες που σας δείξαμε και προηγουμένως. Μία εδώ, μία εδώ και μία εδώ. Αφού λοιπόν βιδώσαμε τις βίδες εδώ στην κεντρική μονάδα, όπως είναι, μεταφέρουμε λίγο όλο το κουτί που περιέχει τις υποδοχές για τα μελάνια και θα πρέπει να επανατοποθετήσουμε και το τελευταίο καλώδιο, αφού βάλουμε πίσω και τις ηλεκτρικές επαφές εδώ, στο σημείο αυτό. Παίρνουμε λοιπόν τις ηλεκτρικές επαφές και θα πρέπει να τις τοποθετήσουμε εδώ. Πρωτού όμως τοποθετήσουμε, θα πρέπει να περάσουμε και το καλωδιάκι αυτό από την υποδοχή μας εδώ μέσα και μετά να το τοποθετήσουμε εδώ ακριβώς. Έτσι. Βάζουμε λοιπόν τις ηλεκτρικές επαφές. Και μετά παίρνουμε το καλωδιάκι και το περνάμε εδώ μέσα. Το πιέζουμε
με προσοχή. Και μπαίνει. Κατόπιν συνεχίζουμε να συναρμολογούμε παίρνοντας τα πλαστικά τα οποία είχαμε βάλει προηγουμένως. Αυτό εδώ μπαίνει εσωτερικά, αυτό μπαίνει εξωτερικά. Το εξωτερικό πάει εδώ και κουμπώνει και το εσωτερικό πάει από τη μέσα μεριά και το βάζουμε από πάνω το ακριβώς. Και στο τέλος παίρνουμε το καπάκι, το βάζουμε στη θέση του και πρέπει να τοποθετήσουμε και το τελευταίο πλαστικό. Το σπρώχνουμε προς τα μέσα και είναι έτοιμο.